Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα παίξουμε Fortnite Reload με τον φίλο μου τον Μάριο. Γεια σας παιδιά, καλωσορίσατε και στο Mimer100pavlefn, το δικό μου το κανάλι που θα ανεβεί και σε αυτό το βίντεο και στον δυο μας το κανάλι. Σήμερα έγινε το update του Rank Reload και μπήκε το Chapter 2, το οποίο και θα τεστάρουμε σήμερα, που λέγεται Slurp Rush. Ναι, περίμενα να έβαζε η Epic καλύτερο όνομα. Και γιατί της αρέσει τόσο πολύ το Slurp στο Chapter 2 όνομα? Μάλλον γιατί είναι Chapter 2 Season 1 το map. Φαντομάρια, πάμε! Ναι, πάμε, αλλά πρωτού ξεκινήσουμε θέλω να σας πούμε να κάνετε μία εγγραφή και ένα subscribe, γιατί όταν τα κάνετε αυτά θα μπορείτε να μας στείλετε ad και να το δεχτούμε. Μπορούμε να το κοιτάξουμε. Ναι, παιδιά. Να έχετε και στα δύο κανάλια subscribe και έτσι θα μπορούμε να σας βάζουμε μέσα στα βιντεάκια εφόσον είστε και συνδρομητές, δηλαδή members που θα ανοίξουν σε λίγες μέρες, εβδομάδες, δεν ξέρουμε. Και ότι θα μπορείτε να μπαίνετε και σε βιντεάκια κιόλας και να παίζουμε μαζί. Αν είστε μόνο εγγραμμένοι θα σας κάνουμε friend και θα μιλάμε μόνο. Δεν θα μπορούμε να παίζουμε και να μπαίνετε σε βιντεάκια. Και θα μπορείτε να μπαίνετε και σε challenges κιόλας, έτσι. Θα το τονίσουμε αλλά αυτό. Αλλά αυτά τα μιλάμε από τη στιγμή που θα ανοίξουν το membership. Ναι. Πριν θα έχετε από τα τότε θα ισχύει του καναλιού. Λοιπόν, Μάρη, να παίξουμε ένα καλό γκίμα. Δεν θα παίξουμε. Μυστικός τείχος. Πολύ ωραία, ξεκινάμε. Λοιπόν, επίσης, guys, θέλουμε να γράψετε κάτω στα σχόλια στα πόσα FPS παίζετε Fortnite και πότε αρχίσατε να παίζετε. Θα εκτιμούσαμε πολύ να γνωρίζουμε. Όχι ότι έχουμε κανένα πρόβλημα, αλλά θα θέλαμε να γνωρίζουμε. Όσοι συνδρομητές μας θα θέλαμε να ξέρουμε. Για να ξέρουμε σε τι games και θα σας βάζουμε, για να μην σας κρασέρνει ο υπολογιστής, είπα. Ναι, τέλος πάντων. Για να μπορείτε να περνάτε και καλά, για να λόγω στο game. Γιατί αναλόγω στο game και τα πόσο θα σου πιάνει. Οπότε ναι. Επίσης, guys, στα σχόλια που δεν θα σέβονται τις οδηγίες κοινότητας που έχουμε από κάτω θα τρώνε ban. Ναι, ας πούμε, δηλαδή να μας κράζετε και τέτοια, θα τρώνε ban. Σε κάθε μπανάκι. Και από το YouTube κιόλας, όχι από εμάς. Ναι, όχι από εμάς, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τέτοιο. Όπα, ένα άτομο. 2 άτομα. Έρχομαι. Μην έρχεσαι. Τα Ένας είναι, μην έρχεσαι. Έχει μαμούθ. Περίμενε να βγω πρώτα. Έλα. Ωραίος. Λοιπόν, έχουμε 2 κιλάκια. Πάει καλά. Έχει κι άλλα άτομα όμως σε αυτό το μέρος που μου έχουν χώσει. Δεν πειράζει, θα τα πάμε και πάμε. Φάτα λίγο έτσι, γιατί εμένα μ' άφησε και λίγο low. Τον αέρα με πέτυχε έναν. Αν δεν τα καταφέρεις θα προτιμούσα να μην έρθεις σε μένα, γιατί είμαι λίγο low. Όπα! Υδροκόλλης. Υδροκόλλης δεν λες τίποτα. Chapter 2 παίζουμε. Τι περιμένεις και εσύ να μου πεις τώρα? Αντίο! Εσένα προσπαθούσαν να βαρέσουνε. Ναι, εμένα. Ναι. Πρέπει να φύγουμε. Ένα όπλο πέρα και φεύγουμε, γιατί θα μας κυνηγήσουν τώρα. Είμαι 90% σίγουρος. Και αυτό κάνουμε. Πω, και εδώ άτομο, δεν το πιστεύω. Είναι και 2.
Παπαπαπαντέλο ένας. Ο Gold Boy. Που είχε καλό λουτάκι, δεν με χαλάει. Με χαλάει καθόλου. Το aimbot AR μου. Όπα ρε, είναι πάνω στο δέντρο. Ναι. Φίλος το. Ωραίος. Φίλος του είναι εδώ πέρα. Εγώ τρέχω να ξέρεις γιατί είναι και άλλοι. Όπα. Είναι και άλλοι. Τρέχα. 4 kills. Δεν είναι και άσχημα. Καθόλου άσχημα. Για τη θέση που είμαστε. Σε αυτή την περίπτωση δεν είναι καθόλου άσχημα. Επίσης guys, άμα φτάσουμε τα 10 likes σε αυτό το βίντεο και τις 100 προβολές, θα αρχίσει η σειρά από το... Όχι 100. Και στα δύο κανάλια 10 likes και 40 προβολές. Στο ένα. Από τα δύο. Θες να το κάνουμε 50 προβολές. Ναι. Ας το κάνουμε 50 άντε. Αλλά μόνο στο ένα άτομο, γιατί και στα δύο μπορεί να είναι λίγο δύσκολο μέσα σε λίγες μέρες. Γιατί από ό,τι άκουσα αυτό το map θα κρατήσει για 2 εβδομάδες. Guys, γι' αυτό κάντε τα γρήγορα. Πείτε σε όλους τους φίλους σας, και γενικώς σε όλους από την οικογένειά σας να το δουν για να φτάσουμε τις 50 προβολές. Για να προλάβουμε και να κάνουμε τη σειρά Bronze from Unreal. Και από ό,τι βλέπετε μπορεί να έχουμε ένα πλεονέκτημα γιατί είμαστε ήδη σχεδόν Platinum και οι δυο. Είμαστε και οι δυο Gold 3, οπότε έχουμε ένα πλεονέκτημα στον χρόνο. Αλλά όχι και πολύ μεγάλο. Οπότε γι' αυτό πάτε και σπάστε το. Έχω και ένα τσακ. Έλα εδώ λίγο. Έλα εδώ. Και να βοηθήσουμε λίγο γιατί. Αύριο θα χιλιάρεις. Πάμε. Μην δεις το. Άμα δεις άτομο τώρα Μάρια άσους να μπούμε μες στον κύκλο και μετά. Γιατί εδώ πέρα είμαστε. Μας έχουν κάνει σάντουιτς. Δεν έχεις και άδικο. Εγώ έχω μπει λίγο στο ποτάμι του Slurp για να χυλάρω κιόλας. Εγώ είμαι full, δεν χρειάζομαι. Έλα εδώ στο bush. Μάρια έχει και εδώ πέρα, έλα. Έλα εδώ στο bush να μείνουμε μέχρι να... Είμαστε οριακά μέσα, οπότε έλα εδώ πέρα. Όχι, και μην το σπάς. Είναι από πίσω μας. Άτομα. Δεν το έφαγα, Enemy team wipe. Άρα δεν έχει τώρα enemy, είναι μόνος. Ένας εδώ πέρα. Crack, πολύ crack εκεί πέρα. Έλα πάμε. Του την μπαίνω. Μπες του, την μπαίνω κι εγώ. Μπαίνω από την άλλη πλευρά. Εδώ είναι ένατος. Και έρχεται κι άλλος. Μάλλον πιθανότατα το team του. Όχι. Τρέχα εσύ. Δεν τρέχω. Εγώ εδώ πέρα είμαι. Δεν θα χάσουμε, τρέχα. Εσύ τρέχα άμα θες, που είσαι και low. Εγώ μένω. Είναι σε μένα. I'm dead. Τι κάνω. Μη τρέχα. Απλά τρέχα αυτή τη στιγμή. Είναι το μόνο που έχεις να κάνεις. Και μπορείς. Καλύψου. Μην κάνεις πολλές μαγκές.
3 δευτερόλεπτα είναι. Όχι! Σε παρακαλώ. Έλα, για 1 δευτερόλεπτο ρε φίλε. Δεν το πιστεύω. You placed 11. Και guys, πήραμε συν... Εγώ πήρα τουλάχιστον συν 19. Μάρια, θες να παίξουμε ένα ακόμα ή όχι? Πάμε, πάτα ready up. Πάμε. Το δοκιμάκι να πάρουμε 10... Πρέπει να πάμε εκεί 2 gold 3, εσύ πόσο είσαι? Εγώ θα πάω platinum μετά από αυτό. Πόσο είσαι? Με 90, 93, κάπου εκεί. Αν είσαι κι εγώ κάπου εκεί θα είμαι τότε. Βασικά δεν θυμάμαι να σου πω την αλήθεια. Λίγο πιο πάνω, λίγο πιο κάτω θα είμαι. Αν παίξουμε καλό και πάρουμε συν 40 και πόσο παίρνουμε 45, θα μπορέσουμε και θα το κάνουμε. Εγώ νομίζω είμαι περίπου 80%. Δανάη. Ναι. Γυρίζουμε βίντεο να σε στείλω σε λίγο. Οκ. Άντε, σε στέλνω σε λίγο. Γιατί δεν πάτησε η way, τέλος πάντων. Έβαλα. Α, Τώρα. Okay. Λοιπόν. guys, πώς φαίνεται έτσι αυτή η σκεπή στα λογογραφικά? Απλώς κοιτάξτε την λίγο πώς φαίνεται, guys. Φαίνεται πολύ περίεργη. Πάμε εδώ στο στρατόπεδο. Αν έχετε φτάσει μέχρι σε αυτό εδώ το μέρος του βίντεο, γράψτε λίγο κάτω στα σχόλια Slurpras. Για να ξέρουμε πως φτάσατε μέχρι εδώ. Ή σε μένα ή στον Μάρο γράψτε, κανένα πρόβλημα. Απλά να δούμε σε ένα από τα 2 κανάλια σε αυτό το βίντεο να λέει Slurpras. Θα το εκτιμούσαμε αρκετά. Επίσης, guys, ανακοίνωση από το MRFN. Μπορεί να ανοίξω αγγλικό κανάλι. Ναι. Θα ανοίξω μάλλον κι εγώ για να έχουμε μαζί όπως συνεργαζόμαστε και εμείς αυτά τα βίντεο που έχετε δει. Αυτό είναι το 4ο βίντεο που θα δείτε, που βλέπετε με τον Μάριο. Έχουμε κάνει και άλλες σειρές όπως Midas the Flopper. Ναι, παιδιά. Αυτές πηγαίνετε και δείτε τες, είναι πολύ παλιές σειρές. Το τελευταίο μας νομίζω επεισόδιο το βγάλαμε πριν 5 μήνες. Πριν 3 μήνες, τα Χριστούγεννα. Και γράψτε Ναι. guys κάτω στα σχόλια άμα θέλετε να συνεχιστεί αυτή η σειρά. Ναι. Γιατί εμείς Αν από τις έναν προβολές- από τα βιντεάκια με Midas the Flopper φτάσει πάνω από 100 προβολές, θα κάνουμε κι άλλα. Γιατί παιδιά, από ό,τι βλέπουμε, δεν υποστηρίζεται και πολύ το Midas the Flopper. Από ό,τι έχουμε δει από τις τελευταίες προβολές, την τελευταία εβδομάδα. Οπότε αν δούμε ότι ένα βίντεο έχει πάει πάνω από 100 προβολές, τότε θα κάνουμε και άλλο επεισόδιο. Και μπορεί και καινούργια σειρά, έτσι. Φυσικά καινούργια σειρά θα κάνουμε σίγουρα στο δικό μου κανάλι, παιδιά. Αλλά πάντε τσεκάρετε και το Midas the Flopper, είναι εξαιρετική ταινία. Ναι, έχει πάρα πολλά επεισόδια. Όχι και παρά, 7 επεισόδια νομίζω 5 είχε. νομίζω. 5. Guys, μπορεί να κάνουμε season 2. Γράψτε κάτω στα σχόλια αν θέλετε season 2. Αυτό ακριβώς. Αυτή ήταν η season 1 του Midas the Flopper. Άμα θέλετε season 2 γράψτε. Μα ήταν ωραίο ρε φίλε να μπορεί να το οδηγήσει τα αμάξια. Θα αμάξια- αλλά από ό,τι φαίνεται η Epic έκανε πάλι φυλάκια και δεν θέλεις. Όχι. Την έχουμε κάτσει εγώ να ξέρεις δεν έχω... Κάτι να όσο εγώ περιμένω. Σε παρακαλώ, έλα ρε φίλε, πάλι στα τελευταία 2 δευτερόλεπτα. Placed 15. Πάλι καλό placement. Τα kills όμως δεν βοήθησαν.
-2 ρε φίλε, Είναι και 81% το πρώτο είμαι. -2 του βίντεο. Άντε καλά, προλαβαίνεις ένα τελευταίο. Nope. Πάντε πάμε. Τελευταίο όμως τώρα, guys, γιατί θα βγει και μετά μεγάλο και το βιντεάκι. Τελευταίο. Και ό,τι γίνει. Ας ελπίσουμε πως θα μπορέσουμε να πάμε Platinum. Έστω ένας από τους δυο. Θα έχω κλειστό μαϊκί 1 λεπτό. Okay. Λοιπόν, παιδιά, μπήκαμε και στο τελευταίο γκέιμάκι του βίντεο. Μπήκαμε squad, δεν πειράζει, οκ. Δεν ξέρω γιατί. Πού να πάμε. Οκ, πάμε. Δεν το βάλω στο σημάρι, αλλά δεν πειράζει. Ελπίζω τουλάχιστον να έχουμε άξιους και τίμιους συμπαίκτες. Ωραία. Βίκτορα, έκανες revive. Δεν πέθανα. Τέλα, αλλά γιατί μπήκαμε squad. Μάλλον επειδή μπήκε η Δανάη. Οκ. Τελικά από ό,τι φαίνεται θα μπούμε squad αυτό το βίντεο. Τουλάχιστον ελπίζω να είναι καλά οι συμπαίκτες μας. Ελπίζω όντως να είναι άξιοι και τίμοι. Ό,τι φαίνεται το record ακόμη έχει καταγράψει 20 λεπτά ρε φίλε. Τα στόχισα. Έβγαλα έναν, ναι. Δεν ένας. Κι εγώ έχω βγάλει έναν, ναι. Όχι ρε φίλε.
Καν δύο, αλλιώς θα πέθαινε. Όχι, μου την μπήκε πίσω από το παράθυρο. Δεν πειράζει. Φίλοι μας δεν φαίνεται και πιο καλή, είναι αλήθεια. Όντως δεν φαίνεται και πιο καλή. Βασικά δεν είναι και πιο καλή. Θα το ξεκαθαρίσουμε. Αλλά τουλάχιστον προσπαθούνε. Προσπάθεια μετράει. Απορώ πως το κάνουν κάποιοι ρε φίλε να πέφτουν από εκεί. Όχι, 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 όχι. Μέχρι στιγμής οι φίλοι μας δεν έχουν κανένα kill. Όντως. Που όχι το καλύτερο πράγμα. Epic Pam. Αλλά ρε Βίκτορα πως πέθανες. Δεν πεθαίνω εγώ ρε, ο άλλος πεθαίνει. Οι άλλοι πεθαίνουν όντως. Sorry. Έχω συνηθίσει να ακούω ένα. Δεν παίζουμε και πολύ squad, είναι αλήθεια. Και απλώς μόλις ακούω κάποιος πέθανε γιατί όλη την ώρα μαζί ρε φίλε παίζουμε reload. Ναι. Όποιος πέθανε κατευθείαν έρχεται το μυαλό μου σε σένα. Από πού! Τώρα πήρε καμπερούν και πάνω στα φουγάρα. Κάτσε, τσίλα ρε. Δηλαδή αμήν αυτά τα κομπλεξικά παιδάκια. Καμπερούν Το αμήν είναι αμήν, εντάξει, αυτό τώρα το λέμε, αλλά εντάξει δεν πειράζει ρε φίλε, δεν πειράζει. Δεν βάζουμε σημασία. Chill να έχουμε. Για να έχουμε και μετά όλα τα άλλα. Λοιπόν, τι μου έδωσε, τα ρούφηξες όλα. Δεν πρόλαβα καν να δω, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, είμαι λίγο τέτοιος να ρουφάω. Ρουφιστούλης. Η μαύρη τρύπα είμαι και τα ρουφάω όλα. Μπορεί να το πει έτσι. Όπα, άτομα. Ένας Ποσειδόνιος. Ποσειδόνια. Πού είναι ωραίο ο Ποσειδόνιος. Όντως. Εκεί πέρα κάπου. Έλα, πάρει και μια τέτοια. Έχει άτομο εδώ πέρα. Έλα λίγο. Είχε άτομο εδώ πέρα. Έχει ένα εδώ. Εδώ. Νομίζω. Ή μπορεί να... όχι. Τι μπάνκερ είναι. Ναι, τίποτα. Θα ήταν πολύ καλό να έχει ένα secret bunker, αλλά... δεν είναι. Θα είχε πολύ καλό, αλλά μπρο η Epic το φεήλαρε. Θέλω να δεις λίγο. Απλώς περπατάς στον αέρα. Παρόλο που έχεις πτώσει. Ξέρω. Μπορεί να προσπάθησε να κάνει κάτι, αλλά να μην τα κατάφερε, είναι τα παράτησε. Ή να μπει ποτέ σε κανένα μελλοντικό update του παιχνιδιού. Να και δεν νομίζω, γιατί δεν θα κρατήσει και για πολύ. Νομίζω λιγότερο από 3 εβδομάδες θα μείνει αυτό το map. Οπότε ναι. Legendary το αγαπημένο μου SMG. Όχι, δεν είναι το αγαπημένο μου SMG αυτό, αλλά μου κάνει και αυτό. Και πώς λέγεται, και το remix για ένα μήνα μπήκε και έκανε 100.000 updates. Ισχύει. Αν κοιτάξει, τότε ήθελε η Epic Games να βάλει όλες τις σεζόνες και γι' αυτό. Όχι. Κάτω. Μπράβο. Το σλάρπ δωμάτιο. Damn. Όπα, αυτή που τον τάρει 50 είναι... Ρουφίχτρα, Δεν τα πήρα εγώ, ο άλλος. Ναι, τον άλλον λέω. Εκεί πέρα είναι. Έφαγα snipe από πίσω. Όπα.
Έχεις Εγώ μπαίνω στον κάδο. αυτή την μπαζούκα, να με χιλάρεις. Ναι, έχω, ναι, μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι να καταφέρω να βγω αυτόν τον κάδο. Εγώ μπαίνω, πες και εσύ άμα θες. Μην μπει, θα μας προδώσεις. Τι να σου πω ρε μπρο. Τι να μας πω ρε φίλε, πόσο λεπτοί είμαστε και χωράμε 3 άτομα μες στον κάδο. Αυτό. Και τώρα να μου πεις όλα τα skins μας πετσί και κόκαλο είναι. Όντως. Θα πεις αλλά τόσο πετσί και κόκαλο να είμαστε. Να χωράμε 3 άτομα μέσα σε ένα κάδο. Και αν παρατηρείς προσεκτικά, μόνο πάνω έχει σκουπίδια, κάτω είναι άδειο. Καλά, δεν θα κάτσω εδώ τώρα να στέκομαι εγώ. Σε τον χαζό. Κάνουμε και καμιά δουλειά τότε κιόλας. Ντέτ ένας. Πάμε, Ο μπαίνουμε. Σπέιντερ, Παύλα 8. 0-8 βασικά. If I shoot you. Η Σαμπρίνα Κάρπεντερ με έφαγε πριν με έναν άλλο. Σαμπρίνα. Φέρε το Thunder εδώ. Οπ. Σε ένα και 30 τελειώνουν τα reboots. Dead. Βγάλ' τον. Τον έβγαλα. Είναι 25. Κάτσε να πιω και την Jack Chuck. Μην τυχόν και μου πάρει εκείνος τα. Τσακ. Έχει 10%. Άμα θες. Όλο δικό σου. Να μου κάνει ρε το 10%. Ποιος? Έχεις κανέναν εδώ. Όχι. Αλλά προσπαθώ να χτίσω για να μην φάω aimbot. Εδώ κάτω είναι ένας, να ξέρεις, γενικότερα. Τρώμε λίγο πέρα είναι. push. Είναι 17. Εδώ είναι όλοι αυτοί. Βαρέ καλός με το sniper και τρομάζω γιατί δεν έχω και καλά γενικότερα πολύ καλές εμπειρίες. Όχι ρε μου. Το έφαγε. Έλα καλέ μου. Ρίξε τον από πίσω. Έλα τον έβγαλε ο Παυλεμπέλη. Αλλά πέθανε ο Παυλεμπέλη κιόλας. Εντάξει 10 κιλάκια όχι και άσχημα. Τελειώνουν και τα reboots. Όπα, όχι. Ο άλλος πατρώει με την τάκτικα, αλλά από μακριά ρε φίλε το aimbot. Όχι, πατώ. Είναι κράκι εκείνος που σε πυροβολούσε. Εντάξει, ωραία. Πάλι καλά. Δεν εκείνος που σε πυροβολούσε. Μπαίνουμε, όχι από πίσω. Όχι, μου την μπήκε. Εσύ τρέχα, Βίκτορα, τρέχα. Reboot σε Τι να σας πω ρε φίλε, τι να του πω, όχι εσένα, τι να σε πω, σένα σου μπήκανε οι άλλοι, τι κάνουνε σε τέτοιο λόμπι ρε φίλε. Άμα μπορέσω θα προσπαθήσω να έρθω. Μη τώρα, δεν... Όσο δεν με βγάζουνε. Τώρα εντάξει δεν πειράζει και ας μην έρθαμε. Όχι ρε μπρο, φάγει ο τύπος. Πολύ καλά το παίξαμε και εσύ Μάριε και εγώ και άλλοι, εντάξει, έτσι και εντάξει έτσι. όντως καλά, 10 κιλάκια πήραμε, αν και πιστεύω το Fortnite επιτέλους του ξύνησε να ανεβάσει λίγο στο squad. Αυτό. Ειλικρινά είναι η πρώτη φορά που το κάνει αυτό. Λοιπόν Μάριε, πάμε λόμπι να χαιρετήσουμε τα παιδιά. Ω, πήρα κάποια emotes. Λοιπόν, Μάριε, έχω να σας πω παιδιά, bye, καλό Πάσχα, ελπίζω να τα ξαναπούμε
μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Και αυτά, οπότε bye! Και από μένα guys θέλω να σας πω ένα bye. Μην ξεχάσετε μία εγγραφούλα στο Μη Μερκάτο Παύλα FM. Και τα λέμε και από μένα. Να έχετε μια ωραία μέρα. Bye bye.